Τι φάση με τον Τζιο, θα πει στο Γιάννο πώς θα κάνει τη δουλειά του. Ένα από τα πιο αγαπημένα μου πράγματα στη ζωή αυτή τη στιγμή είναι όντως η φωνή του Σιφάκη. Εγώ γουστάρω φουλ να τον ακούω, επειδή ξέρω πόσο παπατζής είναι. Υπάρχει μια φράση που λέει «Σκυλί που γαυγίζει δεν δαγκώνει», οπότε ακούμε αυτή τη φράση και συνεχίζουμε κανονικά. Πας καλά εσύ ρε Φανή, μιλάς πάρα πολύ να ξέρεις και όταν με κοιτάς χαλάρωσε τα φρύδια σου. Να ξέρεις. Εγώ όταν μιλάω κοιτάω στα μάτια όμως. Ωραία. Και λέω yo. Μιλάω, του λέω και σε κοιτάω στα μάτια. Εδώ είπε τα λόγια μου ότι είναι αγκάθια. Αλλά πονάει, γι' αυτό το λέει. Είναι πανέξυπνος, ξέρει τι κάνει. Άμα το κοινό μας δει τις βλακές που κάνει, μπορεί για να μην το ψηφίσει. Δεν πιστεύω ότι είναι τόσο καλός που να πει σήμερα «Α, ξύπνησα μια μέρα, ξέρεις κάτι, θα θυσιαστώ». Η άλλη ομάδα εδώ δεν θα καταλάβει ποτέ πώς νιώθουμε, πώς σκεφτόμαστε, μέχρι να πάρουν την πρώτα της ήττα. Μέχρι να έρθει η ώρα να ψηφίσουν αυτοί, τότε θα καταλάβουν πώς ένιωθα εγώ.